Γεια σας παιδιά, είμαι εγώ Αλέξανδρος, Αλέξανδρος 1-2 και σήμερα ξεκινάω ένα καινούργιο επεισόδιο Minecraft. Δεν θα είναι πολύ το βίντεο, θα είναι γύρω στα 6 λεπτά, 7 λεπτά, 5 λεπτά, μέχρι να πάρω το laptop. Κέρδισα laptop, ναι. Μισό. Δεν κέρδισα βασικά, αγόρασα. Και μέχρι να πάρω το laptop δεν θα κάνω όσο έκανα στα άλλα. Δηλαδή θα σταματήσω όσο κάνω τόσο. Sorry. Δεν θα κάνω πολλή ώρα όπως είχα κάνει άλλη φορά. Οκ. Λοιπόν, ένας ήταν πριν που το έπαιζε Ράμπο. Άντε καπούτ. Αντίο. Να πεις. Άντε, αντίο να πεις. Ψόφα. Τα καταφέραμε. Ο Ράμπο μας ήρθε πάλι. Ράμπο. Diamond. Στο άλλο game βίντεο είχα βρει πολύ. Εντάξει. Α, και όταν πάρω το laptop δεν θα κάνω κάθε μέρα βίντεο, game βίντεο. Καμιά 2-3 μέρες μέχρι να το μάθω το laptop, παιδιά. Και μετά θα συνεχίσω πάλι κάθε μέρα. Μπορεί και 2 βίντεο την ημέρα. Δεν ξέρω, εξαρτάται. Μέχρι να ανεβάσω. Ποιος πούστης. Όχι. Έλα ρε μαλάκα, Μαξ, κολλάτε λίγο. Ανεβάστε με και λίγο γαμό. Μην τσούζεστε τόσο. Λοιπόν. Πού είναι ο Diamond? Κάτσε να φτιάξω λίγο το μικρόφωνο. Πού είναι ο Diamond? Νάτος, εκεί, νάτος. Το παλικάρι μας από εκεί. Αγάπη μου, έρχομαι να σε βιάσω. Πού είσαι μωρή καριόλα? Θέλω να σε βιάσω στα σόβρακα. Θέλω να μυρίσω 2 ώρες στα σόβρακα σου. Καλά, δεν είμαι και γκέι. Πού είναι? Κάτσε, γιατί άμα πηδάμε τρέχουμε γρηγορότερα στο παγό. Ανέβα. Θα τους γαμίσουμε τα μπαστάρδια. Κάπου εδώ παίζει να είναι. Τσέκαρε. Αυτή τη στιγμή κλείνω ματάκι. Όχι. Τσιάς. Παλάκια. Τσιγκαλαλέτα. Τσα. Κάποιος έρχεται. Άκουσα ένα χτύπο. Γάμω το μικρόφωνο μου. Κάτσε να χτύπω, σαν να πέφτει κάποιος μαλάκας. Πούντος. Πόση ώρα κάνω? Εντάξει. Σε 2 λεπτά το κλείνω, παιδιά. Πραγματικά άκουσα κάποιον να πέφτει. Δεν ξέρω αν το ακούσατε κι εσείς. Καλά. Τι μεγάλε! Τι μεγάλε! Μαλάκας και μισός. Τι είναι όλα αυτά ρε μαλάκα? Τι να τα βάφουμε, να το βάλουμε στον κόλλο μου. Έχω λίγο διάθεση για γέλιο. Έχω χιούμορ σήμερα. Είμαι φρέσκος. Τι έκανε όλο το μαλάκα? Το Ράμπο έκανε. Κάπου εδώ από ό,τι είχα ακουστά. Βλάκα!
Fuck. Έτσι, ωραίο στον πούλο. Εγώ αγαπάω τη ζωή μου. Σκυγάει. Α! Όχι! Πούστη! Τι έκανα? Έφυγα! Αλληλούια! What the fuck? Αλληλούια! Μπράβο μαλάκα, Άλεξ. Είσαι πιο γαμάτος. Ναι. Σκοφίγει όμως. Πού τα βρίσκω? Γιατί με κοιτάτε, θέλετε να με βιάσετε? Σκάστε. Είμαι ωραίος, είμαι ωραίος. Hello baby, I love you much. Σπάνω. Sorry. Πόση ώρα κανονικό? Παιδιά, το κλείνω το βίντεο. Επίσης να σας άρεσε. Κοπέ, κάτσα τη σκοτώσει μια πούστη να κάνουμε το Ράμπο. Και βλέπουμε. Φίλος. What the? Είμαι ο Ράμπο. Πάμε με το χέρι. Και πιο πάρει χώρος. Πόσα λεφτά έχω? Καλά πάμε. Κοιτάξτε, τσεκάρετε τώρα. Πούστη. Τώρα σου πω εγώ. Παιδιά, πάμε να το σκοτώσουμε και μετά κλείνουμε το βίντεο. Δηλαδή ποτέ. Έλα, πού είσαι, να σε κάνεις ότι έχεις κοινωνήσει. Bastard. Sorry. Θα κλείσω το βίντεο. Άμα δεν έρθουν σε 3, 2, 1. Καλά. Λοιπόν, άντε γεια παιδιά. Επίσης, σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Επίσης να σας άρεσε. Θα ξαναλέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.